Η Ελλάδα κήρυξε τον πόλεμο κατά της Τουρκίας στις 9 Οκτωβρίου του 1912. Ο σκοπός του πολέμου αυτού ήταν η απελευθέρωση των σκλαβωμένων Ελλήνων της Ηπείρου, της Μακεδονίας, της Θράκης, των νησιών του Αιγαίου και της Κρήτης. Τότε τα σύνορα της Ελλάδας στην Ήπειρο ήταν στον ποταμό Άραχθο μέχρι τη γέφυρα Σκλούπου. Από εκεί γύριζαν ανατολικά και μέσω του χωριού Καλαρίτες έφταναν στην Καλαμπάκα Θεσσαλίας. Η Θεσσαλία ήταν ολόκληρη ελεύθερη εκτός από την επαρχία Ελασσόνας. Πρωθυπουργός της Ελλάδος και υπουργός των στρατιωτικών ήταν ο Ελευθέριος Βενιζέλος, αρχιστράτηγος ο διάδοχος Κωνσταντίνος και αρχηγός του στρατού Ηπείρου ο υποστράτηγος Απουτζάκης. Έδρα του στρατηγίου στρατού Ηπείρου ήταν η Άρτα. Οι στρατιωτικές δυνάμεις που διατέθηκαν στην αρχή για την απελευθέρωση της Ηπείρου ήταν οι εξής: το 15ο Σύνταγμα Πεζικού, το 3ο Τάγμα Ευζώνων, το 3ο Ανεξάρτητο Τάγμα Ευζώνων, το 7ο Τάγμα Ευζώνων και το 10ο Τάγμα Ευζώνων. Επιπλέον υπήρχαν 2 μοίρες παιδινού και ορειβατικού πυροβολικού, ένας λόχος μηχανικού, μια ύλη ιππικού, μονάδες εφοδιασμού και χειρουργείων. Πέραν τούτων, ο στρατός Ηπείρου ενισχύθηκε με εθελοντικά αντάρτικα σώματα Ηπειρωτών και εθελοντικά σώματα Κρητών. Επίσης, σε κάθε χωριό της σκλαβωμένης Ηπείρου, ιδίως στα ορεινά της παραμεθορίου περιοχής, υπήρχαν αντάρτες εξοπλισμένοι μυστικά από το ελληνικό κράτος για την προστασία των πληθυσμών από τις αλβανικές συμμορίες. Όλες αυτές οι δυνάμεις των Ελλήνων ανέρχονταν σε 11.000 περίπου στρατιώτες, έναντι 20.000 των Τούρκων. Η επίθεση των Ελλήνων στην Ήπειρο άρχισε στις 6 Οκτωβρίου του 1912. Τα πρώτα ελληνικά τμήματα διάβηκαν την πολυτραγουδισμένη πέτρινη γέφυρα της Άρτας στις 2 το μεσημέρι και απόθυσαν πέραν αυτή στα τουρκικά φυλάκια και τις ολιγάριθμες περιπολίες. Στη συνέχεια εδραιώθηκαν στην περιοχή των Κωστακίων του Μαρατίου και στα υψώματα του Γρυμπόβου. Τις επόμενες 2 ημέρες, στις 7 και 8 Οκτωβρίου του 1912, από τις ελληνικές δυνάμεις διάβηκαν τη γέφυρα της Άρτας επιπλέον μονάδες του στρατού, οι οποίες κατέλαβαν και οχύρωσαν τα χωριά Πλαισιούς, Κυρκιζάτες, Χαλκιάδες, Ρόκα και Αμότοπο. Το μέτωπο που σχηματίστηκε χωρίστηκε σε 3 τομείς ευθύνης. Πρώτον, του Γρυμπόβου με ηγέτη του διοικητή του 15ου Συντάγματος αντισταγματάρχη Γεώργιο Πολυμενάκο. Δεύτερον, των παιδινών χωριών με ηγέτη τον διοικητή του 3ου Τάγματος Ευζώνων αντισυνταγματάρχη Αλέξανδρο Κοντούλη. Και τρίτον, του Αμότοπου με ηγέτη τον διοικητή του 7ου Τάγματος Ευζώνων ταγματάρχη Καπετανάκη. Οι Τούρκοι ευνηδιάστηκαν από την εισβολή και άρχισαν να μεταφέρουν στρατό από τα Ιωάννινα μέσω των οδών Ιωάννινα, Γέφυρα Ζήτα, Φιλιππιάδα και Ιωάννινα 5 πηγάδια Αμότοπος. Ο στρατός αυτός συγκεντρωνόταν στη γέφυρα Καλογύρου στη Φιλιππιάδα, στη Στρεβίνα, Καμπή, όπου υπήρχε και μεγάλος στρατώνας, και στο Γοργόμηλο. Από τις 6 μέχρι τις 8 Οκτωβρίου του 1912 η σύγκρουση των δύο αντιπάλων περιοριζόταν σε αραιούς κανιοβολισμούς των μεν επί των θέσεων των δε. Το πρωί της 9ης Οκτωβρίου 1912 τα ελληνικά τμήματα, τα κατέχοντα τον Αμότοπο, επιτέθηκαν κατά των Τούρκων που κατήχαν το Καστρί και τις νοτιοδυτικές πλαγιές του Γοργομήλου. Η επίθεση δεν είχε αποτέλεσμα, διότι ο εχθρός αντιστάθηκε και κράτησε τις θέσεις του. Το πρωί της 10ης Οκτωβρίου του 1912 οι Τούρκοι, ενισχυθέντες με 3.000 άντρες, πραγματοποίησαν σφοδρή αντεπίθεση με αποτέλεσμα τα ελληνικά τμήματα, που αποτελούνται από 3 λόχους, 600 άντρες περίπου, να υποχωρήσουν προς τις πλαγιές των υψωμάτων Τσούκα και Πύργος, δίνοντας σκληρές μάχες. Έτσι, κατά τις 3 το απόγευμα, οι Τούρκοι κατέλαβαν τον Αμότοπο. Συνέλαβαν όσους κατοίκους δεν πρόφτασαν να φύγουν και μετά από φρικτά βασανιστήρια δολοφόνησαν πολλούς άντρες. Επίσης, τη νύχτα κατακριούργησαν νέους άντρες του Αμότοπου, αφού πρώτα τους χρησιμοποίησαν ως οδηγούς για να ανέβουν στο ύψωμα Πύργος. Μετά λαιλάτισαν και έκαψαν το χωριό. Τις βραδινές και νυχτερινές ώρες συνέχισαν τις επιθέσεις και επεκτάθηκαν μέχρι το Κορφοβούνι. Με το Λυκαβιές της 12ης Οκτωβρίου του 1912, ο ελληνικός στρατός της περιοχής, δηλαδή το 3ο και 10ο τάγματα Ευζώνων, καθώς και 2 τάγματα του 15ου Συντάγματος, άρχισαν τις ετοιμασίες για τη συνέχιση της επίθεσης. Οι εμπροστοφυλακές και οι ανιχνευτικές περίπολοι που προχωρούσαν μπροστά δεν δέχτηκαν πειρά. Προχώρησαν μέχρι τις κορυφές της Τσούκας και του Πύργου
που το προηγούμενο βράδυ ήταν γεμάτες από τουρκικό στρατό. Αλλά τώρα δεν υπήρχε ούτε ψυχή. Οι Τούρκοι είχαν εξαφανιστεί. Είχαν φύγει τη νύχτα χωρίς να γίνουν αντιληπτοί. Είχαν φύγει όχι μόνο από την περιοχή Κορφοβουνίου Αμότοπου, αλλά και από την Φιλιππιάδα, τη γέφυρα Καλογύρου, την Καμπή και το Καστρί. Γιατί άραγε? Πώς εξαφανίστηκαν έτσι απρόοπτα και αναπάντεχα? Ποιος λόγος τους εξανάγκασε να φύγουν χωρίς να δώσουν μάχη? Γιατί ο τουρκικός στρατός εξαφανίστηκε ως διαμαγείας από την περιοχή Φιλιππιάδας Αμότοπου τη νύχτα 11 προς 12 Οκτωβρίου του 1912 χωρίς να δώσει μάχη? Η απροσδόκητη φυγή των Τούρκων οφείλεται στο εξής περιστατικό. Στις 10 Οκτωβρίου του 1912, αργά τη νύχτα, όταν διεξάγονταν οι φοβερές μάχες Γριμπόβου, ένα μικρό απόσπασμα από 150 ευζώνους που ανήκαν στο τρίτο και τρίτο ανεξάρτητο τάγμα ευζώνων κατέλαβε το Ανόγιο κατόπιν διαταγής του στρατηγείου. Το μικρό αυτό τμήμα, με τη συνδρομή και τις υποδείξεις ανεργατών ανταρτών που γνώριζαν καλά τα κατατόπια, οργάνωσε τέλεια την άμυνα σε όλες τις διαβάσεις των δυτικών κορυφών που οδηγούσαν στο χωριό. Οι Τούρκοι, που γνώριζαν τη στρατηγική θέση του Ανογείου και την ασφάλεια των στρατευμάτων τους στο νότο, το επόμενο πρωί, 11 Οκτωβρίου 1912, προσπάθησαν να το καταλάβουν με μανιασμένες επιθέσεις που εξαπέλυσαν από το Γοργόμηλο, τα Χαλάσματα, τον Άγιο Θεόδωρο, τα 5 Πηγάδια και τη Σκλήβανη. Παρά τις ολοήμερες προσπάθειες, δεν κατόρθωσαν να διασπάσουν τη γραμμή και άπρακτοι επέστρεψαν στις παλιές τους θέσεις κάτω στο Δερβένι. Με το Σούρπο, ένα μικρό τμήμα, αποτελούμενο από ευζώνους και αντάρτες, επιτέθηκε ξαφνικά στο φρούριο των 5 Πηγαδιών, με αποτέλεσμα οι Τούρκοι να ευνηδιαστούν και πανικόβλητοι να τραπούν σε φυγή προς τα Πεστά, εγκαταλείποντας τα πάντα πίσω τους. Μόλις ο αρχιστράτηγος των Τούρκων Εσάτ Πασάς έμαθε ότι καταλήφθηκε το Ανόγιο από τον ελληνικό στρατό και εγκαταλείφθηκε το Οθωμανικό φρούριο στα 5 Πηγάδια από το δικό του στρατό, διέταξε την άμεση και ταχύτερη υποχώρηση του τουρκικού στρατού που βρισκόταν στην περιοχή Φιλιππιάδας Αμότοπου προς τα Γιάννενα, από φόβο μήπως αποκοπεί, εγκλωβιστεί και εξοντωθεί στη στενοπό της περιοχής του Οθωμανικού φρουρίου των 5 Πηγαδιών και την κοιλάδα του ποταμού Λούρου. Χάρη στην έξυπνη αυτή κίνηση των ευζώνων, στο Ανόγιο και στα 5 Πηγάδια, η Φιλιππιάδα απελευθερώθηκε ανέμακτα. Οι αξιωματικοί, αφού βεβαιώθηκαν ότι οι Τούρκοι είχαν εξαφανιστεί από την περιοχή, ανέφεραν αμέσως το γεγονός στο στρατηγείο. Ο Σαπουτζάκης, που δεν πίστευε στα μάτια του, έδωσε εντολή στην Ήλιη Πικού να προβεί σε αναγνώριση προς όλες τις κατευθύνσεις και προπάντων προς την περιοχή της γέφυρας Καλογύρου και τη Φιλιππιάδα. Πράγματι, στις 12 το μεσημέρι της 12ης Οκτωβρίου του 1912, ο υπήλαρχος Γιαννόπουλος κάλπασε με έναν ουλαμό από τους Χαλκιάδες προς την τότε πέτρινη γέφυρα Καλογύρου. Εκεί ανίχνευσε όλη τη γύρω περιοχή και διαπίστωσε ότι οι Τούρκοι ήταν άφαντοι και τα πολυβολία κενά. Όταν έφτασαν στο Ελευθεροχώρι, όπου οι κάτοικοι ήταν όλοι Έλληνες, έτυχαν υποδοχή ηρώων. Τους δέχτηκαν με ζητοκραυγές, με θερμές αγκαλιές και με δάκρυα ευγνωμοσύνης. Οι καρδιές τους χτυπούσαν δυνατά και τα πρόσωπα έλαμπαν από χαρά. Επιτέλους, μετά από 450 χρόνια μαύρης σκλαβιάς, από κατακτητή άξιστο, βάρβαρο και αιμοβόρο, ήταν πλέον ελεύθεροι. Στη συνέχεια, ο υπήλαρχος Γιαννόπουλος προχώρησε προς τη Νέα Φιλιππιάδα, στην οποία τότε κατοικούσαν μόνο Τούρκοι. Την βρήκε άδεια από κατοίκους, γιατί από φόβο ακολούθησαν τον τουρκικό στρατό. Τέλος, έφτασε στην Παλαιά Φιλιππιάδα, στην οποία κατοικούσαν εξ ολοκλήρου Έλληνες. Οι λεβέντες του Ιππικού έγιναν και εδώ δεκτοί με τα ίδια συναισθήματα χαράς, ευγνωμοσύνης και ανακούφισης, όπως το Ελευθεροχώρι. Ήταν όμως και μερικοί ανήσυχοι και αναστατωμένοι, διότι οι Τούρκοι φεύγοντας είχαν πάρει μαζί τους ως ομήρους συγγενικά τους πρόσωπα. Ο υπήλαρχος Γιαννόπουλος αμέσως στέλνει στο στρατηγείο το παρακάτω λιτό ανακοινωθέν. Φιλιππιάς, 12 Οκτωβρίου 1912, ώρα 02 και 25 μετά μεσημβρίαν. Στρατηγείων. Φιλιππιάς, τελείως ελευθέρα. Ευρίσκομαι εν αυτή, αναμένουν διαταγάς σας. Μόλις ο στρατηγός Σαπουτζάκης έλαβε το ανακοινωθέν, διέταξε το δεύτερο τάγμα του 15ου συντάγματος να μεταβεί και να καταλάβει τη Φιλιππιάδα και το πρώτο τάγμα του ιδίου συντάγματος να καταλάβει την Καμπή. Παρόμοιες διαταγές έδωσε και στα άλλα στρατιωτικά τμήματα για την κατάληψη άλλων τοποθεσιών στην περιοχή Γριμπόβου Κορφοβουνίου Αμότοπου. Όντως, στις 4 το απόγευμα της ίδιας μέρας, 12 Οκτωβρίου του 1912, το δεύτερο τάγμα, υπό τη διοίκηση του ταγματάρχη Κιταράκου, ξεκίνησε πεζοπορία από τους Χαλκιάδες, σήμερα Φιλοθέοι, και έφτασε στη Φιλιππιάδα τις βραδινές ώρες χωρίς καμιά ενόχληση. Οι κάτοικοι έζησαν νέες χαρές και νέες συγκινήσεις, γιατί έβλεπαν ότι οι ελπίδες τόσων αιώνων γινόταν τώρα πραγματικότητα.
αρχηγός του στρατού Υπήρου, υποστράτηγος Απουτζάκης, με δύο διαδοχικά ανακοινωθέντα, ένα στις 12 και ένα στις 13 Οκτωβρίου, ενημέρωσε τον Πρωθυπουργό Ελευθέριο Βενιζέλο για την φυγή των Τούρκων και την κατάληψη της Φιλιππιάδας. Η Φιλιππιάδα, από την ημέρα της απελευθέρωσής της στις 12 Οκτωβρίου του 1912 μέχρι την ημέρα απελευθέρωσης ολόκληρης της Υπήρου στις 21 Φεβρουαρίου του 1913, αποτέλεσε σταθμό σημαντικών γεγονότων. Σε αυτήν μεταφέρθηκε και εγκαταστάθηκε το ελληνικό στρατηγείο. Εγκαταστάθηκαν κέντρα εφοδιασμού του στρατού. Ήρθαν και διέμεναν ο Ελευθέριος Βενιζέλος και ο διάδοχος Κωνσταντίνος. Στη Φιλιππιάδα, ο Ερυθρός Σταυρός ιδρύει νοσοκομείο του Ερυθρού Σταυρού Φιλιππιάδας για την περίθαλψη των τραυματιών του πολέμου και των ασθενών. Το επισκέπτεται ο διάδοχος Κωνσταντίνος με τον στρατηγό Δαγκλή και η πριγκίπισσα Μαρία. Μετά την απελευθέρωση της Φιλιππιάδας, ο ελληνικός στρατός περνάει το τουρκικό φυλάκιο Φλάμπουρον, το οποίο καταλαμβάνει εύκολα και φτάνει στην Νικόπολη, 8 χιλιόμετρα από την Πρέβεζα. Εκεί υπάρχει τουρκική φρουρά. Γίνεται μικρή μάχη στην οποία σκοτώνεται στις 20 Οκτωβρίου του 1912 ο Έλληνας εθελοντής έφεδρος ανθιπολογαγός Κωνσταντίνος Μπάλκος και αρκετοί Τούρκοι. Η Πρέβεζα είναι πλέον περικυκλωμένη από ελληνικά στρατεύματα. Ο Τούρκος ταγματάρχης, διοικητής της δύναμης Πρέβεζας, Μεχμέτα Σαφ, δεν πανικοβάλλεται και όπως γράφουν τα ιστορικά αρχεία, επιμένει να αμυνθεί μέχρι σενός. Μόνο κατόπιν επιμόνων πιέσεων που εδέχθη στη σύσκεψη που εγένετο στο παραλιακών τουρκικών λιμεναρχείων, αλλάζει γνώμη και αποφασίζει την ειρηνική παράδοση της πόλεως. Στη σύσκεψη αυτή παραβρέθηκαν πέρα του Μεχμέτα Σαφ οι πρόξενοι της Αγγλίας, της Ρωσίας και της Αυστρίας, ο δήμαρχος Χαλίλ Εφένδης, προύχοντες και άλλοι. Το πρωτόκολλο παράδοσης της Πρέβεζας στον ελληνικό στρατό υπογράφεται στις 3 η ώρα τη νύχτα της 20 προς 21 Οκτωβρίου του 1912 στην Νικόπολη μεταξύ του Παναγιώτη Σπηλιάδη και του εκπροσώπου του Μεχμέτα Σαφ διερμηνέα Σελιαδεντίν. Την επομένη ημέρα, 21 Οκτωβρίου του 1912, το μεσημέρι, ο συνταγματάρχης Παναγιώτης Σπηλιάδης εισέρχεται έφυπος στη μεστολισμένη πόλη της Πρέβεζας. Οι Έλληνες το καραβγάζουν και οι Τούρκοι στρατιώτες παρατάσσονται στην παραλία με τα όπλα στο έδαφος. Ο ελληνικός στρατός με τα πρώτα στρατιωτικά οχήματα εισέρχεται στο φρούριο του Αγίου Ανδρέα Πρέβεζας. Η τουρκική φρουρά Πρέβεζας ήταν 810 στρατιώτες, οι οποίοι παραδόθηκαν στο ελληνικό τάγμα Πεζικού, με αποτέλεσμα η πόλη να περάσει στα χέρια των Ελλήνων. Σε λίγες μέρες, οι Τούρκοι στρατιώτες προωθήθηκαν με πλοία στην Τουρκία βάσει της συμφωνίας παράδοσης. Πολύ λίγοι Τούρκοι και Τουρκάλες παρέμειναν στην Πρέβεζα, είτε για λόγους τακτοποίησης των περιουσιακών στοιχείων, είτε επειδή είχαν παντρευτεί χριστιανούς. Παρέμειναν όμως ορισμένοι Αλβανοί που δεν εμπεριέχονταν σε συμφωνία. Το διοικητήριο του Οθωμανού διοικητή Πρέβεζας είναι τα σημερινά δικαστήρια, ενώ η οικία του ήταν στο κτίριο της οδού Σπηλιάδου 10, μετέπειτα νομαρχία Πρεβέζες. Ο Οθωμανός δήμαρχος Πρέβεζας Χαλίλ Εφέντης παραμένει στη θέση του μέχρι το έτος 1913, οπότε και διορίζεται ο Παναγιώτης Καριτσινός. Το Δημαρχείο Πρέβεζας, το έτος 1912, στεγαζόταν στο κτίριο όπου αργότερα αναγέρθηκε το πρώτο δημοτικό σχολείο. Αργότερα, το Δημαρχείο Πρέβεζας μεταφέρθηκε στο κτίριο Τσόκου, παραδοσιακό κτίριο της οδού Εθνικής Αντιστάσεως 1. Το σημερινό Δημαρχείο Πρέβεζας, επί της παραλίας, κτίστηκε εκεί όπου υπήρχε το τότε Οθωμανικό Λιμεναρχείο. Μια μαρμάρινη επιγραφή στην πρόσωψη του σημερινού Δημαρχείου, διορθωθής κατόπιν παρεμβάσεως του Λάζαρου Συνέσιου, γράφει: εδώ, τα μεσάνυχτα της 21ης Οκτωβρίου 1912, οι Τούρκοι συμφώνησαν την παράδοση της Πρεβέζης εις των ελληνικών στρατών, εννοώντας την προηγηθήσα σύσκεψη Μεχμέτα Σαφ και των τριών προξένων. Στα Φλάμπουρα Πρέβεζας, το λιθόκτιστο διόροφο κτίριο του Εμίν Αγά είναι σήμερα διατηρηταίο κτίριο και κατοικείται από ιδιώτες. Στο μέτωπο, νότια των Ιωαννίνων, στον Πιζάνι, οι Τούρκοι είχαν οργανώσει, βάσει γερμανικών σχεδίων, οχυρωματικά έργα με ισχυρά πυροβολία, πυροβόλα και τσιμεντένια χαρακόμματα, καθιστώντας αδύνατη την προέλαση του ελληνικού στρατού με τις περιορισμένες δυνάμεις που διέθετε στην περιοχή. Όταν τελικά το μέτωπο στη Μακεδονία σταθεροποιήθηκε και μεταφέρθηκαν ενισχύσεις, ο ελληνικός στρατός απελευθέρωσε τα Ιωάννινα στις 22 Φεβρουαρίου του 1913. Στις 19 Φεβρουαρίου το ελληνικό πυροβολικό άρχισε να βάλει ασταμάτητα κατά των εχθρικών πυροβολίων και των κυριωτέρων χαρακομμάτων του τουρκικού Πεζικού. Οι Τούρκοι
ανταπάντησαν με το σύνολο των πυροβόλων του Μπυζανίου, χωρίς όμως ιδιαίτερα αποτελέσματα, και προς το μεσημέρι σταμάτησαν. Η γενική επίθεση των ελληνικών δυνάμεων εκδηλώθηκε τις πρώτες πρωινές ώρες της επομένης. Η πρώτη και η τρίτη φάλαγγα του πρώτου τμήματος της Στρατιάς κατάλαβαν τα υψής στρατηγικής σημασίας υψώματα του Καστρίου, του προφήτη Ηλία, του Αγίου Νικολάου και της Τσούκας, ύστερα από μεγάλο και σκληρό αγώνα. Η δεύτερη φάλαγγα του τμήματος κινήθηκε διαμέσου της Μανολιάσας, καταδιώκοντας τους υποχωρούντες Τούρκους προς την κατεύθυνση Ιωαννίνων και κατέλαβε την κοιλάδα Δοδόνης, φτάνοντας μέχρι τον Άγιο Νικόλαο. Συνεχίζοντας την προέλαση, έφτασε στη Ραψίστα, όπου ανέτρεψε την τουρκική αντίσταση. Μάλιστα, δύο τολμηροί και γενναίοι αξιωματικοί, ο Ξακουστός Ιατρίδης και ο Ατρόμητος Βελισσαρίου, διοικητές των ταγμάτων 8ου και 9ου αντίστοιχα, συνέχισαν την καταδίωξη του εχθρού μέσα στην παλτώδη πεδιάδα της Ραψίστας και το βράδυ έφτασαν στους λόφους του Αγίου Ιωάννη Πουνίλας, όπου εγκατέστησαν προφυλακές και για ασφάλεια έκοψαν τα καλώδια τηλεφώνων και τηλεγράφων, νεκρώνοντας έτσι την επικοινωνία Ιωαννίνου Μπυζανίου. Ο Εσάτ Πασάς, που δεν έπαιρνε πια ειδήσεις από τον Μπυζάνη, υποψιάστηκε ότι ο ελληνικός στρατός είχε προηλάσει μέχρι τα Ιωάννινα και ανακοίνωσε στις 8 το βράδυ στο Μητροπολίτη Γερβάσιο και στους προξένους ότι θεωρούσε πλέον μάταιη κάθε αντίσταση και τους παρακάλεσε να μεσολαβήσουν για την παράδοση της πόλης. Οι πρόξενοι ανακοίνωσαν στον Κωνσταντίνο το μεσολαβητικό ρόλο που τους ανέθεσε ο Εσάτ Πασάς με έγγραφο που στάλθηκε με τους αξιωματικούς Ρεούφ Βέι, ανιψιό του Εσάτ, και Ταλαάτ Μπέι, υπασπιστή του Εσάτ, που του συνόδευε ο επίσκοπος Δοδόνης ως εκπρόσωπος της Μητρόπολης. Μαζί με τον ταγματάρχη Βελισσαρίου οδηγήθηκαν στις 2 το πρωί της 21ης Φεβρουαρίου στο Γενικό Στρατηγείο στο Χάνι του Εμιναγά. Ύστερα από σύντομη συζήτηση με τον Κωνσταντίνο, συμφώνησαν την παράδοση της πόλης και του τουρκικού στρατού και εφοδιασμένοι με τους όρους του Γενικού Στρατηγείου για την παράδοση των οχυρών και των τουρκικών δυνάμεων, οδηγήθηκαν πίσω στα Γιάννενα. Στις 5:30 ακριβώς δόθηκε από το Γενικό Στρατηγείο διαταγή κατάπαυσης του πυρός σε όλα τα μέτωπα, αφού υποχρέωσε τις τουρκικές δυνάμεις του Μπυζανίου στη συνθηκολόγηση. Ο Εσάτ Πασάς παρέδωσε το ξύφος στον διάδοχο βασιλιά Κωνσταντίνο σε ειδική τελετή. Η μάχη του Μπυζανίου, 16-22 Φεβρουαρίου του 1913, υπήρξε η σημαντικότερη σύγκρουση κατά τον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο μεταξύ του ελληνικού και του τουρκικού στρατού στο μέτωπο της Υπήρου. Περισσότεροι από 20.000 Τούρκοι της περιοχής Ιωαννίνων Μπυζανίου εχμαλωτίστηκαν από τον γενναίο ελληνικό στρατό μετά την παράδοση των Ιωαννίνων. Το χαρμόσυνο και πολυπόθετο αυτό γεγονός της απελευθέρωσης των Ιωαννίνων χαιρετίστηκε επάξια με πανηγυρισμούς από όλους τους Έλληνες, ιδιαίτερα όμως από τους Υπηρώτες, των οποίων τα όνειρα και υπόθη αιώνων για απελευθέρωση επιτέλους πραγματοποιήθηκαν. Την επομένη, 22 Φεβρουαρίου, ο ένδοξος ελληνικός στρατός εισήλθε θριαμβευτής στην πόλη των Ιωαννίνων και η υποδοχή ήταν πράγματι αποθεωτική. Η πόλη των γραμμάτων και των θρύλων, σημεοστολισμένη, πανηγύριζε και ζητοκράβγαζε με ασυγκράτητο ξέσπασμα ενθουσιασμού για τη μεγάλη νίκη.